Οι Κερκυραίοι γιόρτασαν την πρώτη Ανάσταση πετώντας από τα μπαλκόνια τα κόκκινα κανάτια γεμάτα με νερό, όπως ορίζει το έθιμο των Βότιδων. Ακόμα κι άλλοι. Έχουμε ακόμα κι άλλοι. Ακούμε χειροκροτήματα, νομίζω. Οι καμπάνες έδωσαν το σύνθημα για να ξεκινήσουν να πετούν από τα μπαλκόνια τους Βότιδες, με το συγκεντρωμένο πλήθος να μετρά αντίστροφα μέχρι να πέσουν και οι πιο μεγάλοι. Είναι μεγάλοι αυτοί. Το έθιμο πραγματοποιείται αμέσως μετά το πέρας της Λιτανίας του Αγίου Σπυρίδωνα. Στις 11 το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου με την πρώτη Ανάσταση, εκατοντάδες κανάτες κάθε μεγέθους έπεσαν και πάλι από τα μπαλκόνια των κτηρίων στον Ληστόν, με τους παρευρισκομένους να ζητοκραυγάζουν σε κάθε σπάσιμο. Χειροκροτήματα, νομίζω. Το κόσμο να χειροκροτεί. Νομίζω ότι οι τελευταίοι Βότιδες είναι τώρα, θα πρέπει να πέσουν. Όπως συνηθίζεται, πιστοί έσπευσαν να πάρουν ένα κομμάτι από τις σπασμένες στάμνες για γούρι και να το μεταφέρουν στο σπίτι τους. Το έθιμο του σπασίματος των Βότιδων βίωσε και ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Στέφανος Κασελάκης, ο οποίος βρίσκεται στην Κέρκυρα μαζί με τον σύζυγό του Τάιλερ για να περάσει τις ημέρες του Πάσχα. Αμέσως μετά, ο Στέφανος Κασελάκης περπάτησε στα καντούνια της πόλης και είχε την ευκαιρία να συνομιλήσει με ντόπιους και επισκέπτες, οι οποίοι τον σταματούσαν για ευχές.